Τι κάνετε? Καλά. Πώς περνάτε? Καλά. Ένα μήνυμα για τον Καραμαλή. Καλώς. Δεν μαλάκα. Σε συνέλαβε ο Φακός να κλέβεις. Γαμίσου πάνω. Ο Βασίλης τι είναι? Μάγος. Εδώ. Έλα, πάρε αυτόν. Αυτός είναι πιο καλός. Όχι ρε μάλλον. Να, αυτός δεν είναι. Δοκίμασε να δεις. Αυτό ανάβει από εδώ. Έλα, δοκίμασε. Έλα, αυτό είναι ωραίος. Έλα. Πάρ' τον απ' τη ρέρα. Όχι, πάμε. Καλός. Άντε γάμισο, άντε